Γεια σας παιδιά, Τεντικέλ εδώ. Θα σας δείξω σήμερα πώς να φτιάχνετε ένα βίντεο. Θα αρχίσουμε από το Movie Maker, ok. Άμα δεν έχετε το Movie Maker που είναι αυτό εδώ πέρα, αυτό εδώ είναι το Movie Maker, αυτό εδώ είναι. Αν δεν το έχετε μπορείτε να το κατεβάσετε στο Google. Ναι. Και σας βάζει αυτή την εικόνα. Πατάτε λοιπόν πατάτε προσθήκη βίντεο ή φωτογραφίας και πείτε ότι βάζουμε τώρα μισό λεπτό. Να αυτή τη φωτογραφία. Μισό λεπτό, θα σας το ξαναδείξω. Νομίζω δεν φάνηκε. Πηγαίνουμε κάτω. Πατάμε ας πούμε αυτήν εδώ τη φωτογραφία 2 κλικ και βγαίνει. Το έχω κάνει διπλή φορά. Πατάμε πάνω της δεξί κλικ, αντιγραφή, και έτσι μπορούμε να το κάνουμε συνέχεια. Ανάλογα πόσα λεπτά είναι το βίντεο, η μουσική ή ένα βίντεο που θέλετε. Τώρα εμείς θα βάλουμε μουσική, έτσι. Τώρα θα βάλω λίγο ένα λαϊκό, οπότε εντάξει, δεν μας πειράζει, βάλουμε αυτό. Και πηγαίνουμε και βάζουμε. Βέβαια ξέρετε ότι μπορούμε να την κάνουμε και μεγάλη την οθόνη μας. Και λοιπόν και συνεχίζουμε. Πατάτε εκεί πάνω και μόλις φανεί ότι τελειώνει το τραγούδι θα το καταλάβετε. Δηλαδή άμα ξέρετε πόσα είναι τα λεπτά, το τραγούδιο, είναι πολύ εύκολο να το φτιάξετε. Και συνεχίζουμε πόσα λεπτά είναι το βίντεο μας που θέλουμε να ανεβάσουμε ή που θέλουμε να φτιάξουμε απλά για να το βλέπουμε και να μας αρέσει. Και γίνεται και η αντιγραφή όλων, αλλά τώρα το κάνω έτσι εγώ τώρα. Βέβαια ξέρω εγώ πόσα λεπτά είναι. Είναι 3:24, αλλά 3:24 δεν γίνεται σε μένα, οπότε 3:25. Μισό λεπτάκι. Έχει κατεβεί ήδη. Έχει πάει ήδη στα 2:15. Να, το λέει και εδώ. 2:20, 2 και... Να το. Και άμα βάλετε κι άλλη, ας πούμε... Να, κοιτάξτε. Ναι. Συγγνώμη, 2 και μισό είναι. Μην μπερδεύτηκα εγώ. Συγχωρείτε. Επικόλληση. Πατάτε με δεξί κλικ, να σας το ξαναδείξω βασικά. Επικόλληση. Πώς είναι, 3? Φτάνουμε σιγά σιγά σε αυτό που θέλουμε, επικόλληση. Και ξανά επικόλληση. 3 και 10. Έχει πάει τώρα 3 και 15. Εμείς θέλουμε 3 και 25. Λοιπόν, πήγε τώρα και 25, το πήγα. Ναι, και άμα βάλετε κι άλλο θα δείτε ότι δεν θα βγάλει αυτό εδώ πέρα που έβγαζε και στα άλλα εδώ πέρα. Θα είναι σκέτο, οπότε δεν το χρειαζόμαστε. Πατάμε δεξί κλικ, κατάργηση, και αυτό είναι το βίντεο μας. Το φτιάξαμε το βίντεο μας, το βλέπεις ότι το έχουμε φτιάξει και το ξαναελέγχεις. Τώρα δεν θέλει να ξαναέλέγξουμε. Πατάμε αποθήκευση ταινίας, ναι, ή αποθήκευση, ναι, και ας πούμε εδώ λέει ταινία μου, και τώρα το αποθηκεύσαμε. Είναι μέσα στο... Γενικά είναι μέσα. Αυτό ήτανε, ναι. Αν σας άρεσε, κάντε like και κάντε και ένα subscribe για να βλέπετε ότι καινούργια βγαίνει. Αυτά, γεια σας.